Υπέροχα μου πλάσματα, καλησπέρα σας. Είμαι η Εύα και σας καλωσορίζω όλους στο κανάλι μου Love Healing Tarot. Καλό και ευλογημένο Σαββατοκύριακο εύχομαι σε όλους. Με υγεία, με αγάπη, με χαρά και με ό,τι εσείς ποθείτε. Θέλω να εκφράσω τη βαθιά μου ευγνωμοσύνη για την υπέροχη ενεργειακή μας παρέα. Πάρα πολύ σας ευχαριστώ που είστε κοντά μου. Είμαι ευγνώμων για κάθε καινούργια εγγραφή, για κάθε σχόλιο, για κάθε like. Να θυμάστε, αν σας αρέσει το βίντεο, να πατάτε like γιατί βοηθάτε πάρα πολύ. Να στείλω μία πολύ θερμή αγκαλιά στους Έλληνες του εξωτερικού και να σας ευχαριστήσω μέσα από την καρδιά μου για την εμπιστοσύνη σας, για τη στήριξή σας, για την αγάπη σας. Να είστε πάντα καλά όπου και αν βρίσκεστε. Και βεβαίως σφιχτή αγκαλιά και στην Κύπρο μας. Θέλω αγαπημένες και αγαπημένοι να θυμάστε πως τα ανοίγματα που κάνουμε εδώ είναι γενικά ανοίγματα και αυτό σημαίνει ότι σε κάποιους από εσάς ταιριάζουν. Όταν διαβάζω τα σχόλιά σας, ότι σαν προσωπικό πραγματικά χαίρομαι πάρα πολύ να μου το γράφετε. Ενθουσιάζομαι. Παρόλα αυτά όμως, επειδή κάποιες χιλιάδες παρακολουθείτε τα βίντεό μου, δεν γίνεται να ταιριάζουν σε όλους σας. Αν λοιπόν κάποιος από εσάς επιθυμεί να δούμε το δικό του το θέμα, αυτό γίνεται μόνο με προσωπικό άνοιγμα και όποιος το επιθυμεί, τα στοιχεία επικοινωνίας μου υπάρχουν στην περιγραφή. Η περιγραφή είναι κάτω από τους χρόνους, καθώς επίσης να ενημερώσω πως τα προσωπικά τα κάνω μόνο με βίντεο και σας στέλνω το link. Αυτά με πολύ αγάπη από μένα για εσάς και πάμε να δούμε το θέμα μας. Ένα από τα θέματα που το έχετε αγαπήσει πολύ. Τι θα κάνει που δεν το περιμένεις με τίποτα και πάμε να δούμε, θα κάνει κάτι. Επιλέγετε αμέθιστο, λευκό χαλαζία, μαύρη τουρμαλίνη. Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το πρώτο μας άνοιγμα, για να δούμε τι θα δούμε. Τι θα κάνει. Θέλουμε δράση εδώ, Κάρτα βάσης δική σας καρτούλα, δύσκολη καρτούλα, αγαπημένες και αγαπημένοι, γιατί είστε σε αυτή την κατάσταση εδώ, γιατί, για πείτε μου, γιατί είστε εδώ εγκλωβισμένοι, τι συμβαίνει, πού είστε εγκλωβισμένοι, είστε εγκλωβισμένοι στη σκέψη κάποιου ανθρώπου και το μυαλό σας δεν μπορεί να φύγει από εκεί. Εσείς το ξέρετε, ο καθένας από εσάς, σε όσους βεβαίως μπορεί να ταιριάζει η κάρτα. Εσείς ξέρετε ποια είναι η κατάσταση η οποία σας έχει εγκλωβίσει και σας κάνει να νιώθετε ότι είστε σε ένα αδιέξοδο από το οποίο δεν μπορείτε να ξεφύγετε. Αυτή τη στιγμή δεν θα σας πω τίποτε άλλο. Πάμε να περάσουμε στο άνοιγμά μας. Τώρα για να είμαι ειλικρινής, πάλι προσωπικό νομίζω ότι κάνω σε κάποιον από εσάς, έτσι. Γιατί κρίνοντας από τις κάρτες που έχω ανοίξει εδώ, πραγματικά θεωρώ ότι σαν να κάνω προσωπικό σε κάποιον από εσάς. Λοιπόν, έχω την αίσθηση ότι ο άνθρωπος αυτός είναι παντρεμένος ή παντρεμένη για τους κυρίους της παρέας. Ζώδια έχω το ζώδιο του υδροχόου, αυτό έχω μόνο μέχρι στιγμής. Κάποιοι έχετε γνωριστεί στον εργασιακό σας χώρο, μπορεί και να εργάζεστε μαζί, μία σχέση η οποία το ξέρατε πάρα πολύ καλά ότι τουλάχιστον η άλλη πλευρά το ήξερε, έτσι, γιατί εδώ έχω και μία ενδεικτική κάρτα που μπορεί να μου δηλώνει ότι έχετε πέσει και θύμα νάρκισσου. Λοιπόν, οπότε σίγουρα η άλλη πλευρά ήξερε ότι δεν θα είναι κάτι εύκολο, ιδιαιτέρως όσοι πραγματικά είναι σε γάμο, εκεί είναι πολύ μεγαλύτερος ο βαθμός δυσκολίας μιας τέτοιας σχέσης. Επίσης μπορεί να νιώσατε αρκετές φορές κατά τη διάρκεια της σχέσης
και μπορεί να το νιώθετε και ακόμα, δεν ξέρω, ότι αυτός ο άνθρωπος σας θεωρούσε ότι είστε κτήμα του. Μπορεί να σας έκανε σκηνές υλοτυπίας, μπορεί οτιδήποτε. Πάντως υπάρχουν αρκετά θέματα, παρόλα αυτά, να ξέρετε, δεν σας έχει ξεχάσει καθόλου. Δεν ξέρω αν είναι μία σχέση που μπορεί τη μία να είστε μαζί και μετά να χωρίζετε και ξανά να έχει όλα αυτά τα πισωγυρίσματα. Άρα πάντως εδώ ξεκάθαρα δηλώνεται ότι έχετε να περιμένετε πολύ σύντομα επικοινωνία από αυτόν τον άνθρωπο. Τώρα, για όσους θέλουν να το ακούσουν αυτό, έτσι, εγώ λέω αυτά που βλέπω και εσείς πάντοτε κάνετε αυτό που θέλετε και αυτό που νιώθετε. Δεν είναι μία καλή περίπτωση για εσάς. Τουλάχιστον με τις κάρτες που έχω εδώ μέχρι στιγμής, έτσι, γιατί όπως σας είπα, έχω μία κάρτα η οποία μου δηλώνει και τον πολύ χειριστικό άνθρωπο ή τον άρκισο, μου δηλώνει τον κτητικό άνθρωπο, τον ζηλιάρη άνθρωπο. Εκεί λοιπόν δημιουργούνται πάρα πολλά θέματα σε μία σχέση και πάρα πολλά προβλήματα. Το καταλαβαίνετε πάρα πολύ καλά κι εσείς, ιδιαιτέρως όσοι το έχετε βιώσει αυτό. Μπορεί να αναφέρομαι σε αρσενικό πρόσωπο, αλλά ισχύει το ίδιο και για τους κυρίους της παρέας, εντάξει. Λοιπόν, απλά έχω μπροστά μου ένα βασιλιά γι' αυτό. Πάμε να ανοίξουμε και γραμματάκια, μικρό όνομα ή επώνυμο. Γιώτα, έψιλον, ωμέγα, ψι, εντάξει τώρα, φι, νι, φαίνονται όλα, ναι, 1, 2, 3, 4, 5, 6, άλλο ένα και θήτα. Λοιπόν, μικρό όνομα ή επώνυμο, γιώτα, έψιλον, ωμέγα, ψι, φι, νι, θήτα. Ωραία. Για να δούμε. Τι άλλο θα δούμε. Τι εξέλιξη θα υπάρξει μετά την επικοινωνία. Μπορεί να σας καλέσει να βγείτε έξω. Μάλιστα. Λοιπόν, βλέπω κινήσεις εδώ πολλές, παιδιά, όντως. Που πιθανότατα και να μην τις περιμένετε, βέβαια, προφανώς. Θεωρώ ότι μπορεί να βγείτε κάπου εσείς να πάτε, έτσι, και να συναντηθείτε τυχαία συνάντηση. Ένα, αν εργάζεστε μαζί δεν αποκλείεται καθόλου να κάνετε μαζί, και δεν εννοώ μόνο οι δυο σας, έτσι, μπορεί να είστε κι άλλοι συνάδελφοι, ένα επαγγελματικό ταξίδι, εντάξει. Εκεί κάτι θα μάθετε. Κάτι θα μάθετε για αυτόν τον άνθρωπο. Τώρα, θα σας το πει αυτός, θα μαθευτεί μέσω τρίτων, δεν ξέρω, πάντως κάτι θα μάθετε. Έχει μεγάλο ενδιαφέρον το δικό σας το άνοιγμα, λίγο έτσι μας κάνει σαν ταινία, Για να δούμε. Μάλιστα. Λοιπόν, ίσως αυτή τη στιγμή να μην έχετε και καμία επικοινωνία, καμία επαφή, δηλαδή όσοι εργάζεστε μαζί, πιθανότατα να λέτε μία ξερή καλημέρα μέσα από το στόμα σας, ας πούμε, έτσι. Δεν έχετε πολλά παρεδώσει. Σύμφωνα με αυτά που λένε οι κάρτες, φαίνεται ότι ο άνθρωπος αυτός θα σας εξομολογηθεί τον έρωτά του και πολύ πιθανόν να σας ζητήσει να είστε και πάλι μαζί. Δεν ξέρω, οι πρώτες κάρτες που άνοιξα δεν αλλάζω γνώμη, ότι δεν μου πολύ αρέσει αυτός ο άνθρωπος. Τώρα
Φαίνεται ότι θα τα ξαναβρείτε πάντως, έτσι, και με αυτή την καρτούλα που άνοιξα ως καταληκτική κάρτα για να δω τι γίνεται, πώς γίνεται κλπ. Να πάρω μία διευκρίνηση, ας το πούμε και έτσι. Φαίνεται ότι θα τα ξαναβρείτε. Σίγουρα η άλλη πλευρά, να ξέρετε, είναι σε θέση ισχύως. Και αυτό θέλει πάρα πολύ μεγάλη προσοχή. Δηλαδή, δεν ξέρω, μπορεί κάποιοι από εσάς να το νιώθετε κιόλας αυτό, να νιώθετε ότι να έχετε έναν υπέρμετρο θαυμασμό για αυτόν τον άνθρωπο, να πιστεύετε ότι είναι πολύ σπουδαίος, πολύ σημαντικός ή πολύ σημαντική, κάτι κάπως, γιατί έχουμε εδώ και τα παιχνίδια εξουσίας, αφενός και αφετέρου έχουμε και τη συμφιλίωση. Οπότε η καταληκτική καρτούλα μας δηλώνει ξεκάθαρα ότι θα υπάρξει συμφιλίωση ανάμεσά σας, που μπορεί να περιέχει φυσικά, εννοείται, και το ερωτικό στοιχείο, γιατί εδώ έτσι το λιοντάρι είναι ένα άγριο ζώο της ζούγκλας, έχουμε τα αρχαίγωνα, τα πρωτόγωνα, ένστικτα κλπ, που ανάμεσά τους είναι και το ερωτικό, οπότε το θεωρώ πάρα πολύ πιθανόν να υπάρξει και μια ολοκληρωμένη επανασύνδεση, ας το πούμε έτσι. Λοιπόν, τώρα πάμε να συνοψίσουμε, γιατί σας έχω πει αρκετά πράγματα. Το λέω και πάλι ότι το βλέπω σαν προσωπικό άνοιγμα για κάποιους από εσάς. Ένας άνθρωπος ο οποίος πιθανότατα είναι σε γάμο, με θέση υψηλή ίσως αν εργάζεστε και μαζί, μπορεί να είναι και προϊστάμενος, ένας πολύ γοητευτικό άτομο και πολύ επικίνδυνο και πολύ χειριστικό άτομο που θεωρεί ότι άλλοι άνθρωποι είναι κτήμα του κλπ. Μπορεί και σκηνές ζηλοτυπίες, όλα αυτά. Δεν σας έχει ξεχάσει καθόλου, το ξαναλέω, θέλει πάρα πολύ να επικοινωνήσει μαζί σας. Μία τυχαία συνάντηση βλέπω, έξω, κάπου θα βρεθείτε και θα συναντηθείτε τυχαία, καθώς επίσης για κάποιους άλλους μπορεί να ισχύει το ότι θα κάνετε μαζί ένα επαγγελματικό ταξίδι και εκεί κάτι θα μάθετε για αυτόν τον άνθρωπο. Εντάξει. Αυτή τη στιγμή οι σχέσεις σας είναι ψυχρές τυπικές ή καθόλου, όμως έχετε να περιμένετε ερωτική εξομολόγηση από αυτόν τον άνθρωπο και βλέπω και συμφιλίωση. Εντάξει. Αυτά, αγαπημένες και αγαπημένοι, που επιλέξατε το πρώτο άνοιγμα, και πραγματικά εδώ πράγματα και θάματα έχουμε, έτσι. Δηλαδή, εντάξει, είχε πολύ δράση το δικό σας το άνοιγμα. Λίγο σαν ταινία. Τη συνέχεια θα τη δούμε μια άλλη φορά, εντάξει. Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το δεύτερο μας άνοιγμα, πάμε να δούμε τι θα κάνει που δεν το περιμένεις με τίποτα. Για να δούμε τι θα δούμε εδώ, τι θα δούμε. Αγαπημένες και αγαπημένοι, έχουμε εδώ μία ψηλοδύσκολη καρτούλα, αναφορικά με εσάς είναι αυτή η καρτούλα, γιατί δείχνει τους ανθρώπους, είναι μία κάρτα κτήσης και κτητικότητας και δείχνει τους ανθρώπους οι οποίοι δεν θέλουν να χάσουν τίποτα από ό,τι έχουν, και αυτό δεν αναφέρεται μόνο σε υλικά αγαθά, αλλά αναφέρεται και σε ανθρώπους και σε καταστάσεις και σε συναισθήματα. Το να βιώνει κάποιος κάτι τέτοιο είναι πολύ δύσκολο, γιατί είναι μια πολύ πικρή και ταυτόχρονα αληθινή διαπίστωση ότι επί της ουσίας δεν μας ανήκει τίποτε άλλο εκτός από τον εαυτό μας. Όσοι από εσάς είστε σε μια τέτοια φάση, που μπορεί να έχει έρθει ένας χωρισμός στη ζωή σας και να μην μπορείτε να τον αποδεχτείτε, καταλαβαίνετε πάρα πολύ καλά γιατί πράγμα σας μιλώ εδώ. Πάμε να δούμε
την άλλη πλευρά. Μάλιστα, λοιπόν, έχουμε αρκετές πληροφορίες για την άλλη πλευρά. Να ξέρετε ότι στη ζωή του ανθρώπου αυτού είστε και πιστεύω θα είστε ένας φωτεινός, λαμπερός ήλιος. Όμως ο άνθρωπος αυτός είναι εγκλωβισμένος σε μια πολύ δύσκολη κατάσταση. Βλέπετε εδώ πως είναι αυτή η κοπελίτσα, Κανείς δεν θέλει να είναι στη θέση της. Λοιπόν, εγκλωβισμένος απόλυτα σε μια πάρα πολύ δύσκολη κατάσταση. Κάποιοι μπορεί να έχετε γνωριστεί στον εργασιακό σας χώρο. Δύσκολη ιστορία. Το ήξερε η άλλη πλευρά, το ήξερε σίγουρα πάντως. Για εσάς δεν ξέρω, αλλά η άλλη πλευρά ήξερε ότι είναι κάτι πάρα πολύ δύσκολο. Δεν ξέρω πού ακριβώς μπορεί να είναι εγκλωβισμένος ο άνθρωπος αυτός, γιατί δεν έχω προς το παρόν σαφείς ενδείξεις. Αλλά εδώ έχω όμως μία κάρτα, η οποία είναι η Βασίλισσα Κούπα. Εδώ έχουμε το ζώδιο του Καρκίνου και δίπλα έχουμε το ζώδιο των Ιχθύων. Η Βασίλισσα Κούπα είναι η Βασίλισσα της αγάπης. Άρα κάτι που δεν αμφισβητείται είναι ότι ο άνθρωπος αυτός σας αγαπάει πάρα πολύ. Σας αγαπάει πάρα πολύ. Κάτι υπάρχει πάντως, δηλαδή θεωρώ ότι μπορεί να μην σας είχε πει και όλη την αλήθεια. Καταρχάς αναφερόμαστε σε κάποιον άνθρωπο που ήδη τον ξέρετε, ξεκάθαρο. Μπορεί να υπήρχαν ανάμεσά σας μυστικά, κρυμμένα πράγματα, φόβος από την άλλη πλευρά, γιατί βεβαίως όποιος ζει μια τέτοια κατάσταση όπως φαίνεται εδώ του απόλυτου εγκλωβισμού, που μπορεί να είναι σε γάμο, να έχει οικογένεια και να φοβάται, να έχει άμεση εξάρτηση από την πατρική οικογένεια και να φοβάται ακόμα και τη σκιά του ή τη σκιά της, τι θα πει η μαμά, ο μπαμπάς κλπ. Όλα αυτά είναι πιθανά δυστυχώς, ακόμα και στις μέρες μας, εν έτη 2024. Μεγάλος φόβος λοιπόν. Μπορεί να σας έχει εξαπατήσει κιόλας, δηλαδή εννοώ με ψέματα, ή να μην σας έχει πει όλη την αλήθεια, να έχει κρύψει πράγματα κλπ. Και να ξέρετε επίσης ότι σας παρακολουθεί, με όποιον τρόπο μπορεί. Μπορεί να έχετε κοινούς γνωστούς και να μαθαίνει για εσάς. Σίγουρα πάντως κάτι γίνεται, έτσι, και θέλει να παρακολουθεί τη ζωή σας και το βρίσκω πολύ λογικό, γιατί έχουμε ανοίξει δύο κορυφαίες κάρτες, οι οποίες δηλώνουν, όπως σας είπα εξ αρχής, ότι είστε ο ήλιος στη ζωή του. Πώς να ξεχάσουμε τον ήλιο μας, ξεχνιέται ο ήλιος μας, δεν ξεχνιέται. Και η βασίλισσα της καρδιάς του επίσης. Λοιπόν, να ανοίξουμε και γραμματάκια, μικρό όνομα ή επώνυμο, ήτα, ωμέγα, αμάρε παιδιά το ωμέγα. Πολύ μεγάλη αγάπη μου έχει. Λοιπόν, φι, καλά, νι, έψιλον, ύψιλον και πι. Μικρό όνομα ή επώνυμο, ήτα, ωμέγα, φι, νι, έψιλον, ύψιλον και πι. Για να δούμε τι θα γίνει, θα κάνει τίποτα, για θα μείνει με το φόβο. Εκεί. Και στον εγκλωβισμό. Όπα. Εντάξει, μία κάρτα την οποία η αλήθεια είναι δεν την περίμενα, αν και γιατί να μην την περιμένω. Όταν έχουμε τη Βασίλισσα Κούπα, γιατί να μην ανοίξουμε και από την κυρία Λένορμαν κάτι αντίστοιχο. Λοιπόν. Και πετάχτηκε κιόλας, έτσι, έπεσε την ώρα που ανακάτευα, οπότε... Πολύ αγάπη ρε παιδιά, πολύ αγάπη, αλλά. Λοιπόν,
Για να δούμε τι άλλες πληροφορίες θα μας δώσει εδώ η κυρία Λέα. Κάτι θα μάθετε για αυτόν τον άνθρωπο, κάτι θα μάθετε. Λοιπόν, και εντάξει, πολύ συγκεκριμένη πληροφορία για κάποιους ότι αν ασχολούνται με το εμπόριο θα πάνε πάρα πολύ καλά ή πηγαίνουν πάρα πολύ καλά. Μπράβο τους, με γεια τους, με χαρά τους. Εμείς θέλουμε εδώ τα δικά μας να δούμε αν θα γίνει κάτι και αν αυτή η είδηση θα την ακούσετε από το ίδιο το πρόσωπο ή όχι, εμείς αυτά θέλουμε. Αυτές τις αποκαλύψεις θέλουμε. Wow. Εδώ έχουμε την κάρτα του θανάτου, η οποία βεβαίως εννοείται ότι δεν σημαίνει το φυσικό θάνατο, σημαίνει και ιδιαιτέρως με τις κάρτες που έχουμε δει, μέχρι εδώ με τίποτα, σημαίνει μεταμόρφωση, σημαίνει πολύ μεγάλη αλλαγή, πάλι μεγάλη αρκάνα. Τι λες τώρα, πάνε οι τελικές κάρτες εδώ να με ταλαιπωρήσουνε. Λοιπόν, και επειδή με μπερδέψαν πάρα πολύ, θα ζητήσω διευκρίνηση αγαπημένες και αγαπημένοι, γιατί θέλω να δω αυτό το 10 κούπα είναι με σας ή απλά όσοι είναι παντρεμένοι θα μείνουν στην οικογένειά τους. Ένα ναι ή ένα όχι. Είναι για σας ναι ή όχι. Ούτε ναι ούτε όχι δεν είναι αυτό. Δεν θέλουν να μας απαντήσουν οι καρτούλες, γιατί καλές μου καρτούλες. Λοιπόν, εντάξει. Έχουμε πάρει αρκετά μεγάλη διευκρίνηση. Λοιπόν, αγαπημένες και αγαπημένοι, στο δικό σας άνοιγμα δεν φαίνεται να κάνει καμία απολύτως κίνηση. Απολύτως. Η αγάπη υπάρχει, δεν αλλάζω τίποτα από ό,τι σας έχω πει μέχρι στιγμής. Πολύ μεγάλη αγάπη, σίγουρα, φόβος επίσης, εγκλωβισμός επίσης, μετριοπάθεια έχει αυτός ο άνθρωπος, δηλαδή προσπαθεί να βρει τη χρυσή τομή και να μην τραβάει τα άκρα και φαίνεται σαν να κάνει υπομονή, παρόλο που επιθυμεί μία πάρα πολύ μεγάλη αλλαγή ανάμεσά σας. Παρ' όλα αυτά δεν έχει τη δύναμη να περάσει σε δράση. Να ξέρετε ιδιαιτέρως για όσους όντως είναι παντρεμένοι, ότι πολύ απλά δεν πρόκειται ποτέ να χωρίσουν. Όσο και αν αυτό το ποτέ ακούγεται, δεν υπάρχει ποτέ ή για πάντα, όμως εδώ σας το λέω με βεβαιότητα. Όσοι είναι παντρεμένοι δεν πρόκειται να χωρίσουν και δεν πρόκειται να κάνουν και καμία απολύτως κίνηση. Είναι σαν με τις κάρτες που έχω εδώ, τις τελευταίες, είναι σαν να έχουν αποδεχτεί τη μοίρα τους και θυσιάζουν αυτή την αγάπη και το καλό ίσως της οικογένειάς τους, έτσι. Εγώ θέλω να είμαι, πάντα είμαι με το μέρος σας, εννοείται, ξεκάθαρα, και φαντάζομαι ότι κι εσείς από τη δική σας την πλευρά είστε άνθρωποι που δεν θα θέλετε να χαλάσετε, ας πούμε, να χαλάσει μια οικογένεια. Θα μου πείτε γιατί εξ αρχής μπλέχτηκε αυτός ο άνθρωπος και έκανε όλα αυτά μαζί σας, εννοείται, απαράδεκτο. Όταν μία κατάσταση δεν μπορείς να τη φτάσεις μέχρι το τέρμα και να είναι όλα όμορφα και σωστά, καμωμένα, μην τη ξεκινάς. Ναι, συμφωνώ απόλυτα. Δυστυχώς δεν έχετε κάτι να περιμένετε. Θα μείνει εκεί. Οπότε νομίζω ότι έχει έρθει η ώρα, όσοι δεν το έχετε πάρει απόφαση, βεβαίως πάντα εσείς θα κάνετε αυτό που θέλετε. Εγώ απλά λέω τη γνώμη μου. Δεν χρειάζεται να την ακούσετε. Νομίζω ότι έχει έρθει η ώρα πάντως, για όσους το επιθυμείτε, να προχωρήσετε τη ζωή σας παρακάτω, γιατί δεν έχετε κάτι να περιμένετε και είναι και κρίμα γιατί να χάνετε το χρόνο σας, αφού η άλλη πλευρά έχει λάβει πολύ ξεκάθαρες αποφάσεις. Και
Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το τρίτο μας άνοιγμα, πάμε να δούμε τι θα κάνει που δεν το περιμένεις με τίποτα. Αγαπημένες και αγαπημένοι, μία δύσκολη καρτούλα ανοίξαμε εδώ. Και είναι δική σας καρτούλα και γι' αυτό με ενδιαφέρει και όλος και πρόκειται να ασχοληθώ με αυτή την κάρτα. Να σας πω δύο λόγια, αν και εφόσον σας ταιριάζουν. Έχουμε λοιπόν εδώ μία κάρτα η οποία δείχνει ότι μπορεί να είστε σε μία φάση ζωής που σκέψεις ατέλειωτες, μπορεί να βρίσκεστε, έτσι να κάνετε μάλλον, ατέλειωτες σκέψεις, ατέλειωτες, ξανά. Αυτό είναι κάτι πολύ βασανιστικό, σίγουρα. Από την άλλη μπορεί να έχετε πλάσει στο μυαλό σας μία ιστορία για έναν συγκεκριμένο άνθρωπο που να μην ανταποκρίνεται στην πραγματικότητα. Αυτό είναι πάρα πολύ σοβαρό όταν μας συμβαίνει, όλοι το έχουμε κάνει ανεξαιρέτως. Οπότε το θέμα είναι ότι αν συμβαίνει κάτι τέτοιο, ίσως έχει έρθει η στιγμή να το συνειδητοποιήσετε και πολύ πιθανόν γι' αυτό να έχουμε ανοίξει εδώ και αυτή την καρτούλα. Όσοι έχετε την ψυχραιμία, θα πρέπει να σκεφτείτε αντικειμενικά αν όλα όσα σκέφτεστε για κάποιον άνθρωπο, μπορεί να του έχετε φτιάξει και ένα θρόνο και να τον έχετε βάλει πολύ ψηλά και να μην του αξίζει τελικά αυτή η θέση που τον έχετε βάλει. Τον ή την, για τους κυρίους της παρέας μας. Για πάμε να δούμε. Μάλιστα. Παιδιά, ένας χαμός γίνεται στο δικό σας το άνοιγμα, πραγματικά όμως ένας χαμός, απίστευτος χαμός γίνεται. Δεν μου αρέσουν οι πληροφορίες που έχω για το συγκεκριμένο άνθρωπο, καθόλου, παρόλο που βλέπω ότι πρόκειται να επιστρέψει σε εσάς. Θα δούμε βέβαια και περισσότερα στοιχεία. Έχω το ζώδιο του καρκίνου, έχω το ζώδιο των ιχθύων, έχω και τα 3 ζώδια της φωτιάς επίσης. Βλέπω έναν άνθρωπο ο οποίος μπορεί να είναι και κατ' επιλογή ενεργένης. Του αρέσει ή της αρέσει να είναι μόνοι τους, να δουλεύουν για τον εαυτό τους, να έχουν φτιάξει γύρω τους ένα πάρα πολύ ωραίο χώρο, μέσα στον οποίο έτσι να νιώθουν πάρα πολύ καλά, να νιώθουν ασφάλεια κλπ. Και να μην θέλουν τίποτα απολύτως να χαλάσει αυτές τις ισορροπίες στη ζωή τους. Για κάποιους ισχύει το μη κοινωνικά αποδεκτή σχέση, με ό,τι αυτό συνεπάγεται, είτε είναι παράλληλη σχέση, είτε είναι μια σχέση στην οποία αντιτίθεται η εκκλησία κλπ. Η κοινωνία και πάει λέγοντας. Γενικά, και όταν ήσασταν μαζί, δεν ήταν και ιδανική σχέση. Δηλαδή, υπήρχε από την πλευρά του και μια ψηλοαδιαφορία και κάτι περίεργα πράγματα βλέπω εδώ. Όμως, για κάποιους μπορεί να ισχύει ότι σχέση εξ αποστάσεως, να σας χωρίζουν χιλιόμετρα. Και παιχνίδια εξουσίας, παιδιά, έχω εδώ και τον άνθρωπο ο οποίος κάνει τα πάντα όλα προκειμένου να πετύχει το σκοπό του, το στόχο του κλπ. Τώρα δεν ξέρω τι είναι αυτό που τον κάνει ή την κάνει να επιστρέψουν πίσω κοντά σας. Γιατί αυτό δηλώνεται ξεκάθαρα και μάλιστα με 2 κάρτες εδώ. Λοιπόν, οπότε κάποιοι έχετε να περιμένετε επικοινωνία και πιθανότατα και πρόσκληση να βγείτε έξω, έτσι. Και ερωτική εξομολόγηση, δεν μπορώ να το βγάλω και αυτό από το τοπίο, γιατί ανήκει στις ερμηνείες
της κάρτας εδώ που έχουμε ανοίξει. Πάμε να δούμε και γραμματάκια. Μικρό όνομα ή επώνυμο. Μη, β, ύψιλον, π, ξ, ζ, 3 και 3, 6 και 1, 7 και χ. Λοιπόν, μη, β, ύψιλον, π, ξ, ζ, χ. Αυτά εδώ πάμε να δούμε. Σαφώς λοιπόν εσείς, μάλιστα. Τι να πω τώρα, δεν ξέρω πραγματικά τι να πω, αλήθεια σας λέω. Φαίνεται ότι από κάποια στιγμή και ύστερα είναι σαν να έχουμε μια τεράστια ανατροπή. Πραγματικά όμως. Τεράστια ανατροπή στο δικό σας το άνοιγμα. Δηλαδή από εκεί που βλέπω έναν άνθρωπο που μπορεί να είναι κατ' επιλογή ενεργένης και μπορεί να κοίταζε και γύρω γύρω μήπως βρει και καλύτερες ευκαιρίες κλπ. Όλα αυτά. Έχω μία μεταστροφή απίστευτη μεταστροφή. Για να δούμε τι θα δούμε. Έρχεται παιδιά, έρχεται το παλικάρι, έρχεται απλά. Και πολύ δυναμικά, τι απλά λέω, ό,τι θέλω λέω. Πολύ δυναμικά έρχεται, δεν έρχεται καθόλου απλά, με δαχτυλίδι, έρχεται με προτάσεις, έρχεται με πάθος, έρχεται με ρομαντισμό, έρχεται... Τι να σας πω, τέτοια μετάλλαξη. Πάρα πολύ εντυπωσιακό είναι, πάρα πολύ εντυπωσιακό. Μία πάρα πολύ μεγάλη ανατροπή έχουμε εδώ, τεράστια ανατροπή. Δεύτερη φορά που ανοίγουμε την ίδια κάρτα που μιλά για μη κοινωνικά αποδεκτή σχέση, παιδιά. Επίσης εδώ η κάρτα βάσης σας. Μάλιστα. Έχω μια εικόνα τώρα, Τώρα μπορώ να σκεφτώ διάφορα πράγματα. Διότι βεβαίως όλες οι κάρτες στην Ταρό έχουν θετικές και αρνητικές ερμηνείες. Και είναι ένας από τους λόγους που δεν διαβάζονται στραμμένες κάρτες, διότι δεν έχει κανένα νόημα. Όταν με οδηγήσει, εγώ πάντα ξεκινάω με τα θετικά. Σίγουρα. Όταν όμως ένα άνοιγμα με οδηγήσει να περάσω στα αρνητικά, εννοείται ότι θα περάσω στα αρνητικά. Okay. Λοιπόν, νομίζω τα κατάλαβα όλα. Εδώ. Πραγματικά έχετε να περιμένετε την επιστροφή αυτού του ανθρώπου, έτσι, που θα έρθει πίσω με πάρα πολλές υποσχέσεις, για τις οποίες θέλω να κρατάτε πολύ μικρό καλάθι. Πάρα πολύ μικρό καλάθι, έτσι. Να μην σας πω να μην κρατάτε και καθόλου καλάθι, ακόμα καλύτερα θα είναι. Έχω και το ζώδιο των διδύμων, τώρα εδώ ήρθε να προσθεθεί, και το ζώδιο του υδροχόου έχω εδώ, γεμίσαμε ζώδια πολλά, είπαμε καρκίνος, ιχθύες, τα τρία ζώδια της φωτιάς, υδροχόος και δίδυμη. Αυτά τα ζώδια έχω εδώ, και φυσικά σας λέω ξεκάθαρα ότι ο άνθρωπος αυτός θα επιστρέψει, δεν θα έχει αλλάξει στο ελάχιστο, καθόλου όμως. Δεν μου αρέσουν έτσι, δεν μου αρέσει ο χαρακτήρας του ή ο χαρακτήρας της. Δεν μου αρέσει, τόσο απλά. Βλέπω πάρα πολλά προβλήματα εδώ, πολλά θέματα δηλαδή, και γι' αυτό έτσι μου προξενούσαν και τρομερή εντύπωση. Εδώ η καρτούλα, η μία μάλλον, προξενούσε εντύπωση και λέω γιατί, τι συμβαίνει, πώς είναι δυνατόν ξαφνικά από τις κάρτες που έχουν προηγηθεί να πάμε εκεί. Όχι ότι δεν συμβαίνουν ανατροπές και έχουμε ζήσει εδώ παρεούλα πάρα πολλές ανατροπές στα ανοίγματα που κάνω, έτσι, αλίμονο. Όμως, εντάξει, γι' αυτό συνέχισα να ανοίγω κάρτες, Θεωρώ λοιπόν ότι ναι, θα επιστρέψει σε εσάς. Δεν ξέρω, μου φαίνεται ότι κάτι θέλει να σας ζητήσει.
Αυτό θεωρώ πιο πιθανό, ότι κάτι θέλει να σας ζητήσει. Με πολλές υποσχέσεις, παιδιά. Υποσχέσεις οι οποίες δεν τις βλέπω να γίνονται πραγματικότητα όμως. Γι' αυτό το λόγο σας είπα να κρατήσετε πάρα πολύ μικρό καλάθι. Φυσικά είναι ξεκάθαρο ότι εσείς θα ενθουσιαστείτε, εννοείται αυτό, ο καθένας μας θα ενθουσιαζόταν αν επέστρεφε στη ζωή μας κάποιος άνθρωπος τον οποίον έτσι τον αγαπάμε και τον περιμένουμε κλπ. Αλλήμονο. Όμως από εκεί και πέρα μπορεί να μας δηλώνει και έναν άνθρωπο που μπορεί να έχει και μονή με την εμφάνισή του, να θέλει να θρέφει τον εγωισμό του. Θέλει προσοχή, πολύ μεγάλη προσοχή. Πάρα πολύ μεγάλη προσοχή. Γιατί μπορεί ο άνθρωπος αυτός να είναι πιο υπέροχος, τρυφερός, ρομαντικός, αλλά μπορεί να είναι και τόσο υποχθόνιος όσο δεν φαντάζεστε, και αυτό μου βγαίνει στο άνοιγμα. Ότι τελικά παρουσιάζει ένα προσωπείο προκειμένου να πετύχει κάθε φορά το σκοπό του, αυτό που θέλει. Σε όσους λοιπόν από εσάς αγαπημένες και αγαπημένοι ταιριάζουν αυτά που είπα, αν θέλετε ακούστε αυτά. Και αν επιστρέψει, κρατήστε μικρό καλάθι, φυσικά είναι ένα γενικό άνοιγμα και πηγαίνετε βήμα-βήμα για να δείτε ποια είναι τελικά η πραγματικότητα. Εδώ ολοκληρώσαμε και αυτό μας το άνοιγμα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου και με παρακολουθείτε. Μέχρι την επόμενη φορά να είστε όλοι καλά. Σας φιλώ γλυκά.